when it has been let through. I think Razork would be very happy to get his hands on something like the Naafiri if it is allowed open by SK, who are starting on the blue side. Δεν νομίζω ότι το Naafiri θα μείνει open. Για πάμε. Παιδιά, ο Owner actually πήγε να γίνει coach. Ο Owner coachάρει την SK. Ο κυνηγός. Λοιπόν, Naafiri Gwen πρέπει να είναι τα bans, αλλά αν είναι Naafiri Gwen μένει ο Rumble open. Και όλες οι ομάδες θέλουν ένα κομμάτι από το Rumble. Και μπορεί να γίνει γρήγορο first pick. Εγώ θα έδινα Naafiri. Θα έλεγα στον Μπουκάντα παίξ' το. Δείξε μου ότι το έχεις. Maokai. Λοιπόν, εδώ πέρα τα priority είναι Rumble, Naafiri, αν θες να παίξεις αυτά, Azir, που μπορεί να πάρει ο Humanoid πάρα πολύ εύκολα, τα Λίγια μετά. Rumble θα παιχτεί εδώ. Κοίτα, μπορείς να πάρεις Vi τα Λίγια, αν θέλεις. Το Vi είναι ban. Θα ήθελα να δω Naafiri. Θα ήθελα να δω Naafiri μαζί με Azir από νωρίς, για να πάρει μετά ο Ricker τα Λίγια και να πάρουν Pantheon με την τα Λίγια, να πάρουν κάτι τέτοιο. Sounds good. Γιώνε Σιτζουάνι. Let's go! Chat, έχουμε emote με σκύλο, dog. Είναι 2 σκυλάκια, η Naafiri και 2 σκυλάκια. Οκ. Επιτέλους ρε φίλε, πήρε κάποιος τον σκύλο. Αλλά τι AP θα πάρεις? Kennen. Anitop, το έχω ξαναδεί, το έπαιζε ένας φίλος μου το Anitop. Ziggs, μπορείς να πας και Ziggs. Galileo στο top lane για να παίξει versus Rumble, οπότε έχουμε Oscar Galio μαζί με Naafiri, τρομερό κόμπο. Η SK είναι τόσο κακή, ναι. Για Lek, ναι. Η SK πρακτικά είναι ομάδα που θα μπορούσε να παίζει στη Γαλλία και να μην βγαίνει πρώτη. Αν με καταλαβαίνεις. Κοίτα, ακόμα μπορούν να πάνε Ziggs Leona bot lane, κάτι τέτοιο αν θέλουν. Χειρότερη από Rogue. Παιδιά, το roster των SK, ξαναλέω, είναι ERL team. Ή τουλάχιστον οι Rogue έχουν Lek level παίκτες από ατομικό επίπεδο. Εδώ είναι πάρα πολλοί παίκτες που δεν έχουν αποδειχθεί ακόμα στο μεγάλο stage. Έχουν τον Xenax που έχει προσπαθήσει να έχει πετύχει. Έχουν τον Ricker που θεωρείται ο χειρότερος mid laner. Και Dewey που παίζει πρώτο του split. Άρα είναι Leona. Leona Rel. Λέτε απλά να πάνε για Rakan. Λέτε απλά ο Mickey να πάει για Rakan με τα bans που έγιναν. Οπότε παίζει Paradox αύριο. Όλα τα games είναι αύριο, πληροφορίες στο hl.gr. Έχουμε σε κάθε παιχνίδι, μόλις γίνει το draft. Ρε φίλε, μπαν ρε στα AD carry που παίζουν versus βάρους και δεν πήρες βάρους. Και τώρα πρέπει να παίξεις versus Naafiri. Και η μόνη επιλογή πάνω κάτω είναι αυτό. Το Nautilus μπορεί να μπλοκάρει λίγο το Rakan. Αλλά ο Mickey δεν ενδιαφέρεται. Mickey, opinions on Brom. Και απλά να παίζετε φάπες με τον hit βάρους. You fuck with me? Yeah, okay, zero like Lek. Ο Bro μίλησε. You've already got the Galio, a big Alistair combo, follow up with the Galio. That spells a disaster for SK. Definitely does. The question is, will SK be able to disengage? You do have some mobility. Αλιστάρια δεν είναι, καλά και να έπαιρνα. Δεν νομίζω ότι έχει διαφορά. Λοιπόν, για να δούμε τι λένε οι viewers. Γιατί οι viewers θα αποφασίσουν ποιος κερδίζει. SK, Fnatic. Παιδιά, θέλουμε 32 άτομα prediction. Αν έχουμε 32 άτομα prediction, θα πάρουμε bonus από το Twitch. Οπότε ορμάτε μέσα με τους πόντους σας και πείτε μου ποιος πιστεύετε ότι κερδίζει το πρώτο παιχνίδι.
Θα ξεκινήσουν και giveaways από την επόμενη εβδομάδα λογικά με διάφορα πραγματάκια για όσους είναι μέσα στο stream και παρακολουθούν και έχουν πόντους. Κοίτα, νομίζω πως η απόδοση είναι ψιλομοιρασμένη σε δύο πλευρές αυτή τη στιγμή. Είναι αρκετά κοντά. Αρκετά κοντά. It's going to be fun to watch. I'm always excited when I see games like this. I'm always excited when I get to see new players in the LEC. It is a monumental task for Game 1 for them to try and take on Fnatic. Hey, Naafiri! Μην με απογοητεύσεις. Θέλω να δω πάρα πολύ το σκύλο και τι μπορεί να κάνει εδώ. Γιατί είναι από τα picks τα οποία έχω σπαμάρει full τελευταία. Είμαι καταραμένος στο solo και με αυτό. Όποτε παίζω Naafiri έχω support Leona. Συγγνώμη, Lulu. Έχω για κάποιο λόγο full Lulu, Karma, ενώ παίζω Naafiri. Και το top μου παίζει Vayne top. Και οι αντίπαλοι έχουν Draven Thresh. Οπότε είμαι cooked 24-7. Just rolling as much as we can. It's just like it's been sunny in Berlin, so I just want to go to a hill and just roll down, you know, just enjoy it. Για αυτός δείτε εδώ πέρα έχει Naafiri και το top του είναι Galio, το support του είναι Alistar και το ADC του είναι Varus. Εγώ θα είχα Αφίλιος Lulu, Vayne top. I feel I'm a little bit too fragile for that these days. There'll be a few broken bones. Humanoid caught out here by Loopy and by Rika. Bukada coming in from the side as well. Kedui trying to get in range. There's the hook. Humanoid might have to burn the flash. Does do so. Loopy flashes for the auto though. Mickey gave him an express ticket to his mid laner's face and Loopy happily. Ward! Ward! We're kind of saying, you know what, no pressure on, but SK already giving it to Fnatic. Great stuff. And unfortunate for Mickey, that was I'm gapping. Been there. Any Alistar player has been there where you're like, I'm gapping. And then it's like, oh no, I don't. Oh, Mickey, maybe Humanoid, said something unkind in the changing rooms beforehand, the prep rooms. Ωραία, τώρα ο Χούμα πρέπει να παίξει mid χωρίς να έχει flash. Κλάση. Αλλά παιδιά, βλέπω το comp και η Naafiri δεν είναι αρκετά καλή. Είναι πάρα πολύ καλή. Ο Jay σε κόβει full δύσκολα στο ulti, ο Nautilus μόνο μπορεί να σε κόψει. Also, the fact you managed to get the auto attack as Loopy to keep Humanoid in place means you get the dredge line later on, which works out great. But yeah, Mickey, that's a little unfortunate. But Loopy now. Έχουμε άλλο ένα μικρό fight. Η Naafiri πηγαίνει με το top side clear. Πολύ σημαντικό. Θέλουμε να δούμε πώς οι καλύτεροι παίκτες στην Ευρώπη παίζουν αυτό το pick. Ναι, σίγουρα ο Ρίκερ εδώ πρέπει να συνεχίσει να πιέζει με grasp. Τα trades του πάντα βγαίνουν καλά. Ο άλλος παίζει με fleet για το sustain. Ο Oscar παίζει σε ένα soft counter matchup. Δεν είναι το τρομερό counter matchup. Ο Genax επιλέγει να παίξει με το Comet. Το Comet το παίζεις για να βγεις καλύτερα στο lane. Παρ' όλα αυτά και έχει και ο K3. Αλλά μπορείς να παίξεις και με το Conqueror όπου μόλις βγάλεις δύο items στη διπλή μάσκα που λέμε. Δεν χάνεις κανένα trade από τον Galio και μπορείς να τον αμπιουζάρεις κιόλας. Επίσης αυτή η σκηνάρα στον Galio, πόσο ωραία είναι. Ο Oscar εδώ τρεϊντάρει πολύ μάχημος. Καθαρίζει και το wave ταυτόχρονα. Ωραία χρήση του Galio εδώ. Δεν αφήνεις το Rumble να κουμπίσει το wave. Το ακουμπάς μόνο εσύ. This is them domestically, so they're good domestically. Okay, if they did it internationally, that would be the issue. Yeah, that would be the issue. They played well internationally, apparently. But SK have a slight early lead here. Do you want to just highlight the new players again? Bukado obviously coming in to SK. That is a placeholder graphic. That is not 16-9 placeholder. Bro, πετάξανε placeholder γραφικό στο Basically the winter split for the LFL. Did a really good job over there with KCB. Crazy! As well was on BK Rock, I think is how you pronounce it. But before that has been around all of the regional leagues, having great performances in all of them. And after he won EML Masters last year, I think a lot of people looked at him as the guy that should be being promoted. Won it with BDSA over Vitality B, but it's just
obviously wasn't quite his time, and it must be really difficult coming into a team like this where it's like, well, it is my time. By the way, now, πρέπει να but κάτσω do I να δω have the παραπάνω team around me? Do I LFL have αυτό the το players split. around Θέλω me να δω that λίγο actually σε help τι me σημείο shine in βρίσκονται οι this sort of ομάδες. situation? Especially because when I looked at the way Kadui played, it was kind of just having a very good Εκεί δεν έχει understanding flash, of ούτε ο what Loopy. his Πρέπει να job έχουν on the μαζί map flash at αυτοί οι current δύο. point in time is. So you'd see Kadui opening up on mid wave pretty consistently and then saying, hey, I'm going to shove this wave. Razork, full clear, back, pickaxe, δεύτερο full clear, classic TL Nero τακτική για να ξεκινήσει το jungle clear σου. Ακολουθεί βήματα από τον επαγγελματία jungle της Ελλάδας. Κοίτα, η Σετζουάνι παρόλα αυτά, οκ, ματσάρει όσο μπορεί. Το clear της σίγουρα δεν είναι το ίδιο επίπεδο. Αλλά είναι οκ η Σετζουάνι. Για tank jungler καθαρίζει πάρα πολύ γρήγορα. Και αυτό είναι ένα από τα bonus που έχει, γι' αυτό την παίζουν τόσο πολύ. Τώρα όμως και οι δύο junglers καταλήγουν bot. Οκ, τα voids θα βγουν στο τέλος του clear, η τράκη είναι up. Πώς θα παίξουν το υπόλοιπο τρέχος. Βλέπουμε η Σετζουάνι έχει λίγο πιο disjointed clear. Γιατί έκανε λογικά πρώτα το red buff. Βλέπουμε ότι η Naafiri έχει ξεκινήσει να κάνει το camp, ενώ τα golems τώρα βγαίνουν. Άρα ο Razork είναι ένα camp μπροστά σε XP. Θέλω πως δεν θα πάρει level 6 τώρα, αλλά θα πάρει level 6 να σκοτώσει το objective. Που εδώ σημαίνει ότι ο Razork, αν καλέσει το play και πει παίρνω το smite και πάρει το smite όντως, παίρνει 6 και μπορεί να φαϊτάρει, αλλά το bot του έχει swap προς τα πάνω. Και άσκησε λίγη fake πίεση εδώ, ίσα για να αγκάσει τους άλλους να μην κάνουν reset ή, να το θέσω αλλιώς, για να δει ότι δεν κάνουν reset. Ανέβηκαν πάνω, δεν έκαναν ποτέ recall και ακριβώς το timer του μπορεί να βρίσκεται στα voids για να παίξει το objective τώρα, θα πάρει level 6 από εκεί, ενώ η Sejuani είναι και αυτή κολλημένη κάτω. Αλλά εδώ dive στο Rumble. Παίζεις Alistar με exhaust, level 5 στο wave και παίζεις και Naafiri που μπορεί να πάρει level 6 τώρα για το dive. Ακούγεται καλό. Επίσης, για κάποιο λόγο ο Razork δεν κάνει W εδώ, φοβάται ότι μπορεί να παίξει fight. Αλλά αν θες να κάνεις γρήγορα τα voids πρέπει να κάνεις W. Έχει αργήσει πάρα πολύ. Και επειδή έχει αργήσει τόσο, ο Genax πιάνει το wave, μπορεί να κάνει reset και μετά να πάει στο bot lane. Αλλά εδώ, αν είμαι ο Varus, τι κάνω? Ουσάρω το wave και ρικολάρω. Και ο Rumble έκαψε TP για να πάει bot. Αν εδώ ο Varus ρικολάρει και πάει bot, οι άλλοι είναι cooked. Αλλά κάθονται. Δηλαδή εδώ, τώρα θα μου πεις θέλω να καλύψουν το topside clear του Razork επειδή τα camps του είναι πάνω. Αλλά αν έφευγε ο upset και πήγαιναν bot. Πουλ, δεν έχω ιδέα ρε φίλε, έχω εγκαταλείψει πια από τον αγώνα. Έχω εγκαταλείψει. Δεν μπορούν να κάνουν τώρα reset και ο Alistar είναι mid. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να δώσουν λίγο backup πάνω στον upset. Τώρα θα πάρει 6. Να δούμε και πότε θα πάρουν level 6 στα supports. Αγώνας. Το W του skill της Star Tower aggro, ναι. Και αν κάνεις W, το Tower παίρνει aggro τα σκυλιά αν δεν βαρέσεις, δεν παίρνει εσένα. Που σημαίνει ότι μπορώ να περπατήσω στο Tower, να ανοίξω W και το Tower βαράει σκυλιά και εγώ πρέπει να περπατάω από μέσα. Άρεσαν οι Μάτσκο εξηγείς γιατί έκλεισαν. Γιατί ρε φίλε έπαιρναν zero value από το project τους. Το ίδιο με την ανόρθωση, απλά έχαναν λεφτά. Και πολλές φορές δεν μπορείς να ζήσεις για να βγάλεις λεφτά, χωρίς να βγάλεις λεφτά. Το dive έχει ulti. Oh, nice reactions, αλλά πάλι σε dead. Αλλά πάλι είσαι dead, οι SK δείχνουν ομαδικότητα εδώ, respect. Για τα πράγματα στα e-sports είναι πάρα πολύ δύσκολα. Εγώ περίμενα ότι θα πάει διαφορετικά, αλλά τα πράγματα είναι, ειδικά στα μικρά IRLs, είναι πάρα πολύ δύσκολα. Με τον Μάρκο. Α, νόμιζα τους Μάτσκο. Θες να εξηγήσω για ποιο λόγο η Μάτσκο είναι εκτός. Καλή πάσα ήταν όμως, για να αλλάξουμε θέμα. Αδερφέ μου, δεν ξέρω να διαβάζω. Είμαι τρισγλώσσιος και μπερδεύω τις γλώσσες μερικές φορές. Ένα το Γιώνες τώρα είναι 0-2.
Και είναι 700 gold πίσω. Καλά, περιμένουν τον Naafiri να βγάλει Eclipse για να παίξουν fight. Αλλά δεν έχουν φορσάρει dives. Μου κάνει εντύπωση ότι δεν κάνουν swap για να φορσάρουν dive πάνω στον Genax. Γιατί ο Genax, αν φάει dive, πεθαίνει. Εδώ και σε Τζουάνι που είναι. Κάτω. Goes in, will pop it, still stunned underneath the tower. They engage as well as Razork dives forward. Nicky with a good punt back will keep himself alive. Ωραίος ο Razork, κάνει το δεύτερο ulti, μπορεί να το παίξει αυτό, έχει W. Έχει W, πολύ ωραίο το invisibility εδώ. Μπαίνει πάρα πολύ deep βέβαια και ξαναπαίρνει aggro από το tower. Αυτό ήταν λίγο περίεργο, μπόρεσαν να φύγουν εκεί, αλλά επέλεξαν να παίξουν το fight. Το dive ήταν εύκολο. Η συνέχεια παρόλα αυτά δεν ήταν τόσο τέλεια. Η συνέχεια ήταν λίγο πιο προβληματική. Two kills over to Bukada, who now has that heart steal complete as well. Only about 200 gold ahead of Razork. Okay, ο Μπουκάντας είναι μπροστά. Όλοι είναι μπροστά. Ρε, αν κερδίσουν οι SK, θα τραβάω τα μαλλιά μου. Θα είναι όντως ψηλό απίστευτο. Έξε τη σειρά στα γρήγορα γιατί άνοιξε stream το δεν είχα να πω. Τι πεπέγκας που είστε ρε μαλάκα Χομλάντα. Καλησπέρα Κουκίπε, βλέπουμε Fnatic. Βλέπουμε Fnatic να ζορίζονται με το early game του SK, αλλά έχουν σκύλο. Και τουλάχιστον αυτό κάνει λίγο fun το game. Λοιπόν, ο σκύλος έβγαλε item. Θέλω να δω με τι runes παίζει ο Razork, γιατί μπορώ να δω. Αλλά αν έπαιζε με μπότες θα είχε μπότες τώρα. Και έχει μπότες, ωραία, παίζει με μπότες. Ο Blender δεν είμαι καθόλου περίεργος, φιλέ. Θέλω η ζωή μου να είναι ήσυχη. Αυτά τα πράγματα απλά μας κάνουνε να είμαστε μίζεροι. Εγώ θέλω να δω τώρα το σκύλο να γαυγίσει, μπρο. Θέλω να γαυγίσει ο σκύλος, αλλά δεν το κάνει. Χάνει δράκο. Η Σετζουάνι έχει πάρει το early game στις πλάτες της. Ο Κόρκι είναι καλά στο game. Οι SK έχουν παίξει πολύ τίμιο game. Θα βοτάραμε σε σκύλο. Όχι. Δεν παίζει να χάσουν. Δεν παίζει να χάσουν. Σκυλί που γαυγίζει δεν δαγκώνει. Ναι, φίλε, όσοι το λένε αυτό είναι μπεκρίδες. Δεν εμπιστεύομαι κανέναν σκύλο που κυκλοφορεί με 3 άλλους σκύλους. Οκ, κανένα. Ο Naafiri δεν γαυγίζει. Actually γαυγίζει. Ή τουλάχιστον τα σκυλάκια της γαυγίζουν. Κοίτα, εδώ αν είσαι η Naafiri νομίζω πηγαίνεις cleaver. Okay. Σε αυτό το game θα πήγαινα cleaver, αλλά αφήνω το ενδεχόμενο ανοιχτό για το άλλο build. Το άλλο build μου αρέσει πάρα πολύ προσωπικά. Βγαίνει σε Clips, σε Sojin, σε Rildas. Οκ, κόμπο μπομπο. Σετάρει το teleport, αλλά το teleport είναι πάρα πολύ μακριά. Τον έχουν μυρίσει. Τόντο. What is he doing? Όχι! Έκανε μαλακία εδώ ο Razork. Έκανε δεύτερο Q και όταν έκανε δεύτερο Q πάτησε W. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι τα σκυλιά δεν ξαναπήδηξαν στον Κόρκι γιατί ήταν στον αέρα και αυτός τα κάλεσε πίσω με το W. Οπότε έχασε damage. Ο άλλος δεν ξέρω τι κάνει. Παιδιά, το γκάλιο εδώ δεν ξέρω, λιποθύμησε ότι κάνει W άνοιξε. Παίζει να του είπανε αδερφέ μου, τρέξε στον bot και τα λιράκια. Οι SK παίζουν πολύ καλύτερα.
Η T1 πόσο έληξε, δεν έχει παίξει T1. T1 παίζει την Παρασκευή. Because they have got 2 dragons, the Groves would be their 3rd camp, and they got the first 3 kills of the game as well. Yeah, I don't mind the way SK played it though. They ended up they did one Void Grub, dropped it to secure the 2nd dragon, and then obviously we had those plays. Είχα μπερδευτεί γιατί ανέβασες 2 η ώρα. Εγώ ανέβασα 2 η ώρα. Και θα μην κάνει τα σκυλιά, παιδιά, δεν γίνεται να χάσει Naafiri. Αν χάσει Naafiri δεν το πικάρει κανείς. Ανέβασε η T1. Έπαιζε στο Challenger. Το δεύτερο της team, όχι το πρώτο. LCK τα ματσάκια best of 3. Ναι, το LCK είναι και θα είναι πάντα best of 3. Και θα παίξουν όλοι με όλους για να πάνε στο MSI. Θα έχουμε και ωραίο playoff bracket. Υπάρχει γενικά πρόβλημα με το game φέτος. Τα views έχουν πέσει από παντού. Όχι, τα views στην Ευρώπη έχουν ανέβει. Okay, τον τελευταίο χρόνο τα views στην Ευρώπη πηγαίνουν τάπα. Απλά υπάρχουν πάρα πολλά costumes. Και στην Ελλάδα, τώρα εντάξει μετράμε με LoL eSports, αλλά και στην Ελλάδα έχουν ανέβει. Το θέμα είναι ότι δεν έχουν ανέβει αρκετά στα μικρά regions, αυτό εννοώ πάντα. Αλλά το LEC έχει πάρα πολύ κόσμο. Υπάρχουν 3 συγκεκριμένες χώρες, 3 συγκεκριμένα σημεία που συντηρούν όλο αυτό. Στο Throw με τους Koi έχασα. Αλλά οι Koi χθες ότι έχασαν game player, ο Γιάνκος ξύρισε φρύδια. Στην Ελλάδα, αν μιλάμε για competitive, είμαστε ελάχιστα άτομα που ασχολούνται στο streaming με αυτό το κομμάτι. Ήταν και ο Voltis, αλλά ο Voltis πήγε για coach, οπότε χάσαμε και τον Voltis, ρε φίλε, στον πόλεμο. Fearless είναι goated. Το Fearless είναι το καλύτερο πράγμα που μπορούσε να γίνει ποτέ. Και θα δείτε ότι στο MSI θα είναι το που θα έχει και full ομάδες, Fearless drafts, θα γίνει πανικός στο MSI, θα γίνει πανικός. Μ' αρέσει ο σχολιασμός πολλές φορές κορεάτης. Κορεάτικος σχολιασμός. Razork εδώ μπορεί να κάνει W το ulti Nautilus, αλλά λογικά δεν έχει το cooldown, δεν θέλει να το κάνει επειδή είναι safe. Παίρνουν με teleport. Εδώ οι SK έχουν πολύ καλό lead. 2 δράκους. Πιάνουνε τον Mickey, πεθαίνει και παιδιά τι κάνει η Fnatic. Η Fnatic τι ακριβώς κάνει? Soul point. Και ο Μπουκάντα σμερφάρει. Παιδιά, δεν έχει να κάνει με καλύτερο draft. Οι άλλοι απλά παίζουν όπως να είναι. Πιάνονται παντού, κάνουν overextends. Δηλαδή, πεθαίνει ο Humanoid μία φορά χωρίς λόγο. Πεθαίνει ο Oscar μία φορά χωρίς λόγο. Πεθαίνει ο Mickey μία φορά χωρίς λόγο. Έχουν χάσει όλους τους δράκους. Κάνανε swap για να παίξουν Voids, γιατί έχουν Yone για να παίξουν Voids στο side. Και έχουν πάρει 4, αλλά ο Yone ακόμα είναι άφαντος. Οι άλλοι έχουν βγάλει 3 steel caps. Άρα damage δεν πολύ έχεις από τα auto-attacks. It's the fact that I'm thrilled to see SK stepping up in this way. Bakuda is playing incredibly well around. Hey, where is the position? Bakuda. Τον είπε Bakuda. Oh, nice, είναι πάνω στο overhit. Εδώ είναι που ήθελες Conqueror. Εδώ με Conqueror τον είχες λιώσει, τον είχες πεθάνει, τον είχες σκοτώσει. Όχι, όχι, όχι. Τι είδα. Bakuda getting chased out of his own jungle by Razork and Co. The tower will go over to Fnatic. Ρε, η SK αυτό που βλέπω τώρα δεν ξέρω τι γίνεται. Εδώ το Caster June, ο Caster June δεν ξέρει αγγλικά, ρε. Caster June καστάρει στα κορεάτικα. Δεν παίζουν τα fights. Εγώ αυτό που σας λέω είναι ότι οι Fnatic δεν παίζουν σωστά τα fights. Είναι 1300 gold πίσω, ακόμα κερδίζουν. Okay, αν δείτε οι διαφορές στο gold είναι λίγο στο top και στο support.
Απλά το combo είναι obvious. Chains of Corruption, μπαίνει μέσα η Naafiri, ulti Γκάλιο και το follow-up έχει γίνει. Ή απλά μπαίνει ο Γιόνε και μπαίνει ο Γκάλιο και η Naafiri μπαίνει πιο μετά. Αλλά έχουν πολύ εύκολο combo. The only AP threat really is Oscar in, and he's gone that Hollow Radiance build. Now has the Haunting Guys, but isn't going to be doing too much magic damage in these fights as of yet. SK in a commanding position in the game. We'll take the Rift out as well. Αλλά με τα drafts πραγματικά μόνο να ρωτιέμαι μπορώ τι γίνεται. Γιατί βλέπουμε πάρα πολλά drafts που είναι off. Π.χ. αυτό το draft όντως μπορούσε αντί για poke βάρους να πάρει Ziggs. Οκ, poke θα έκανες πάλι και θα είχες και magic damage. Αλλά πήγανε με το βάρους. Το βάρους δεν έχει προσφέρει, ακόμα σκελάρει βέβαια. Και βλέπετε ότι όλοι μπορούν να πάνε armor. Αν το έκαναν αυτό και υπήρχε Ziggs, ο Ziggs έκανε true damage. Έχει flash, δέχεται CC chain. Δέχεται CC chain για πάντα. Μη σκοτώσει και το Mickey. Ο Herald Mid, το Tower Mid έπεσε. Ο Razork παλεύει να καθαρίσει το Wave, αλλά το Herald θα κρασάρει 100%. Ισχύει εν τελευταίο με το πρόστιμο στο streaming. Παιδιά, ισχύει, αλλά δεν ξέρουμε ποιος θα το φάει. Γι' αυτό, θαυμαστικό VPN. Για να μην φάτε πρόστιμο κουφάλες. Επιθετικότητα διαφήμιση. If they managed to get bot terror, they might have been a little bit healthier to start to rotate like humanoid towards mid. Για εσάς These δουλεύει. sort of mid lane plays, but unfortunately not going to be the case for Fnatic fans. And now SK moving Bukata down here as well just to cover the push and make sure Fnatic have to disengage. Getting control of this bot side jungle, your own and the enemies. Το πρόστιμο αυτό με το ίντερνετ, μωρέ, με τα πειρατικά. There's always an argument when you're looking at soul fights to say, oh, we can just play the other side of the map, get the Baron. Baron's not up for 4 minutes time, so really all of the action going to be around this bottom side. Ωραία, ο Humanoid πρέπει να κρατήσει ulti και να βγάλει δεύτερο item. Οκ, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πρέπει να βγάλει δεύτερο item και ο Varus έχει σίγουρα gold. Το θέμα είναι ότι θα αγοράσει. Γιατί μπορεί να πάρει και άλλο lethality, να πάει last whisper, depends στο gold που έχει πάνω του, αλλά θέλει να στακάρει και το tier που θέλει ακόμα ώρα. Πακίτο για όλα ισχύει, αλλά εδώ που βλέπουμε, αυτό δεν είναι παράνομο ρε. Παιδιά, μιλάμε αν κατεβάζετε παράνομα ταινίες, παιχνίδια, βλέπετε παράνομα σειρές. Εδώ πέρα γιατί δεν έχουμε θέμα. Είμαστε το stream του λαού για το League of Legends. Φαντάζεστε ότι είναι ένα παράνομος. Έχω κατεβάσει ένα σωρό. Να προσέχεις! Μπήκε πριν λίγες μέρες. Λοιπόν, Mickey X, πάλι κάνει κόλπα. Μπαίνει μέσα ο Razork. Να το combo, αλλά είναι σε λάθος άτομα. Ο Loopy είναι low. Αν τον σκοτώσουν, παίρνει reset την Naafiri. Το πήρε reset του Naafiri. Ξαναμπαίνει μέσα, παίρνει ασπίδα. Ζει με πάρα πολύ low HP. Τρέχει μακριά, αλλά ο Κεντούι μπορεί να ακολουθήσει να πάρει το kill. Ο Humanoid έχει φύγει από το fight, έχει εξαφανιστεί. Το παίζουν πάρα πολύ λάθος. Παιδιά, κάνανε το combo στον Loopy. Έχεις Varus, Γκάλιο, Alistar και οι άλλοι δεν έχουν cleanse και μου πιάνει το Nautilus. Αι, αι, αι. Αι, αι, αι. Πώς. Ρε φίλε, είναι τρέλα αυτό, δεν είναι να παίζουν τόσο λάθος το comp τους. All at 2 items as well. You can see Fnatic getting there, but Oscar is still a little bit behind. Humanoid trying to find what he can on the top side of the map. Ρε, το draft είναι μια χαρά. Δεν ξέρουν να παίζουν το draft. Οκ, δηλαδή εδώ δεν γίνεται το first target να είναι τα tanks. Παίρνει Naafiri. Δεν φλάσσαρε ο Ρίκερ, αλλά δεν εδώ, ο Ρίκερ δεν τρώει καν πίεση, ξαναμπαίνει μέσα. Τρελαίνω όταν βλέπω τέτοια. Οι escape αντρόι παίζουν πάρα πολύ καλά. Οι escape σε αυτό το game έχουν δαιμονιστεί, έχει μπει μέσα τους το φάντασμα των Χριστουγέννων.
Γιατί απλά παίρνουν συνέχεια δώρα όπου και αν πάνε. Και η διαφορά στο gold δεν υπάρχει καν. Αλλά τώρα πήραν και mountain, οπότε έχεις ένα comp το οποίο έχει εύκολο armor access, γιατί οι αντίπαλοι είναι full AD πρακτικά, με mountain show. Άρα το damage reduction είναι μεγάλο, θέλουν όλοι κάποιο είδους penetration. Έχουν black cleaver, έχουν last whisper, ο Γιόνι δεν θα πάει. And I think that's kind of what we haven't seen from SK in this game so far, right? A huge amount of the way they played has actually been punished. Μα πρέπει απλά να σκοτώσεις ένα από τα κέλη. Και το comp σου είναι καλό. Ακόμα εδώ, πού να πάω ρε troll, δεν με αφήνουν να φύγω. Κάτσε, γιατί βγαίνει τόσο μεγάλο το stream, τι ώρα άνοιξα. Α, οι άλλοι πήγαν 3 games. Στον 7ο αδελφό. Ποιος είναι ο δεύτερος αδελφός? Have a nice wallop into the enemy's backside at times. You really want to be as aggressive as possible, especially when you have a lead like this. But also SK do scale well, mostly because Fnatic have predominantly physical damage on their side. So Bukada already has the Randuins and the Heartsteel. Is only going to get tankier. Look at that 350 armor, Rob. Bukada. Obviously that's with the passive that you get. You haven't taken damage in your Δεν ξέρω jungle. πώς πέφτει. So strong right Δεν ξέρω πώς πέφτει, αλλά έχει ξεκινήσει πολύ καλά το game και συνεχίζει καλά το game για αυτούς. Οι Fnatic κρατιούνται πολύ καλά στο goal. Δηλαδή οι Fnatic δείχνουν ρε φίλε ότι ενώ χάρουν όλο το παιχνίδι, παραμένουν even στο παιχνίδι. Δεν ξέρω πώς το κάνουν αυτό. Το θέμα είναι ότι ρε φίλε, οκ. Buildάρει σιγά σιγά, η διαφορά είναι 2K τώρα. Ένας Baron να πέσει, θα χάσει τα πάντα. Wait, πήρανε και τον Atakan. Πήρανε και τον Atakan. Οκ, η διαφορά είναι πολύ μεγαλύτερη. Η διαφορά είναι way bigger. Εδώ ο Γιόνε αυτό το tower το θέλει σαν μανιακός ρε. Παρακαλάει και λέει please αφήστε με να πάρω το tower. Εκλιπαρώ. Λοιπόν, Saints upset. Πετυχαίνει target όπου δεν είναι σε Τζουάνι. Το κάνετε one shot. Ulti Γαλιλαίος. Αν πάρουν να κάνουν οι άλλοι engage. Boom. Πέφτει κάτω ο Γκάλιο. Ανοίγει taunt. Αγκαλίτσα. Follow up με Γιόνε και Naafiri. Δεν το δεύτερος. Easy game. Σας δίνω το game plan, μου δίνετε το execution. You can see they just don't really have the vision control that they need to try and set up any deep wards, and the waves just aren't really putting pressure onto Fnatic. Upset is just so easily being this poke power split. Θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο. Αλλά πρέπει ρε φίλε να το παίξουν σωστά. Πρέπει να το παίξουν ένα fight σωστά. To try and gain control of their own jungle once again. Humanoid is at 2.5 items now. That Yone will scale into the game. By the way, το prediction πώς πήγε? 12 με 82%. Η απόδοση είναι 1/861. Either late. Νομίζω πως το Yone late game κάνει party. Απλά με ανησυχεί πάρα πολύ ότι το Corki δεν παίζει με cleanse. Δηλαδή αυτή τη στιγμή το Corki, αν φάει Change, πέθανε. Αν φάει Taunt, πέθανε. Η μεγαλύτερη διαφορά είναι στο top lane. Ο Rumble βγήκε μπροστά. Το Mountain εδώ είναι goated. Δίνει πάρα πολλά stats. Ξεκινάνε Baron. Καταλαβαίνουν ότι ο Baron είναι το μόνο play το οποίο μπορούν να κάνουν για να ανοίξουν full το παιχνίδι, γιατί ο Yone χρησιμοποιεί πάρα πολύ σωστά το side lane για να βγει μπροστά. Okay, και αυτό δεν τους βοηθάει. Εδώ ο Yone θα μπορούσε να κάνει και re-engage, αλλά ο Mickey χαλάει ulti. Okay, ο Mickey X χαλάει το ulti και μετά δεν έχει ulti για τον Elder. Α, Mickey, Mickey. Αυτό μπορεί να ήταν ένα λάθος. Α, Mickey.
Δεν μπορούν να παίξουν τα fights. Δεν ξέρουν τι να κάνουν. Θα δώσουν τον Elder for free και θα βασιστούν ότι οι SK δεν ξέρουν τι να κάνουν με αυτόν. Μπαίνει πολύ aggressive ο άλλος στο Razork. Η ομάδα του Razork που είναι? Σίνεμα. Α, καλά. Οι, Fnatic. Παιδιά, οι Fnatic έχουν τσοκάρει full, οι SK τους τρέχουν στο map, ok. Τους λένε, θα πας εδώ, τώρα εκεί. Και τους πάνε όπου θέλουν. Παιδιά, εγώ τι φταίω που οι Fnatic δεν παίζουνε? Εγώ πώς φταίω όπου οι Fnatic είναι κουτσί σε αυτό το game? Δηλαδή, ακόμα και εδώ μπορούσε να παίξει το fight. Το βάρος σου, αράζει ρε φίλε με τις αλυσίδες, λες και είναι trapper. Α, τις πέταξε στο τέτοιο. Παπ. Such high value out of these ultimates and these abilities that don't net kills, but they just net control of areas. It's super patient as well. It's really easy. Δεν μπορούν να κάνουν connect σε κανένα fight. Οι άλλοι πρέπει να τους παίζουν full. Και ολεκτικά. He's gone. He's gone. There's the Elder. A final little bit of a blowtorch to kill him off in the end. Ricardo on the chase here as well. Well, perhaps we've seen why we don't see Naafiri, Dagda. One game played, one loss, and that's the sample size we needed in the LEC. SK 6,000 gold ahead. What? Soul, Elder, and Baron for the next 2.5 minutes. Fnatic left just bouncing off the ropes onto the mat. Bro, Pithia dead, down. And now they're just going to continue this push forward. Fnatic. Inhibitor, είπαμε. Ένα objective, ίσον ένα game. GG, well played. Οι Fnatic δεν εμφανίστηκαν. Τους ψάχνω ακόμα. Είναι εδώ οι Fnatic. Είναι εκεί οι Fnatic. Δεν ξέρω που είναι οι Fnatic. Αλλά σίγουρα δεν είναι στο 1-0. Εδώ οι SK έπαιξαν, δηλαδή εδώ ήταν και phenomenal play από τους SK. Τα παλικάρια σέταραν το map. Έπαιξαν το jungle matchup, δεν γκρίνταραν πουθενά, κυνηγούσαν εκεί που πρέπει. Τους έκλειναν τους δρόμους, ο άλλος έφερανε μυστήρα από το σπίτι. Το παίξανε όλο το game τέλεια και δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται. Φταίει το first blood. Φταίει το second blood. Για οι Fnatic με αυτό το roster ότι χάνουν, είναι απίστευτο. Λοιπόν, Maokai. Και μετά παίρνουν Ezreal μαζί με... θα πάρουν Vi στο 3. Και απλά θα πάρουν Vi στο 3 επειδή οι άλλοι δεν μπορούν να παίξουν Vi. Εκτός αν φλεξάρουν το Maokai και πάρουν τώρα Vi. Πού είσαι ρε Rothwell, καλησπέρα. Οπότε τώρα εσύ δεν έχεις Ezreal για να παίξεις AD. Θα παίξεις Kai'Sa. Θα παίξεις Zaya. Πρέπει να πάρεις κάτι τώρα, γιατί μετά οι άλλοι θα πάρουν Vi και θα σου μπανάνουν τα AD. Παίρνεις άλλα για τον Huma. Έφυγε θα μου άρεσε να πάρουν AD Brom. AD και Bromen. Ουις και Dewey. Είναι το AD carry που έπαιζε στο LFL. Ωραία, παίρνουν Kai'Sa τώρα, δεν παίρνουν support, αλλά θα πάρουν Vi στο 3, Instalock. Το θέμα είναι τι μπανάρουνε. Wait, υπάρχει όψη να μην πάρουν Vi. Είμαι delusional. Τρώμαξα λίγο. Και τώρα τα bans μετακινούνται. Δεν έχεις κάποια μεγάλα priorities. Μπορείς να πάρεις supports. Ρε Λιώνα. Δηλαδή από τη μία δεν θέλεις το Maokai Sylas Comp να πάρει extra engage. Είναι τρομακτικό.
But when you've got this pairing with the Ari can be locked up by the Maokai and makes it very difficult to guarantee that follow-up and guarantee that Vi isn't just sending herself to her death. So I think this is where Θα λέω τον Brom δεν με χαλάει για τους Fnatic, αν το θέλουν. Γιατί είναι καλό versus Edge, είναι καλό versus Ari. Και έχεις ήδη engage από το jungle, που σημαίνει ότι μπορείς να σκυπάρεις engage από το support. Που το ίδιο μπορούμε να πούμε και για τους άλλους, δηλαδή αν θέλουν να πάρουν karma, μπορούν να πάρουν karma και να παίξουν Ezreal karma bot πάνω σε Kai'Sa και να την abusarουν full. Είναι ένα μικρό possibility. Τι παίζουν, regular season είναι best of 3. Κάτσε να αλλάξω τίτλο, γιατί το score είναι 1-0. Ή 0-1. Or whether that is something that they need to ban away as well. Good to see smiles on the SK players' faces. Obviously very happy by their results in game 1, and it is Camille, their final δίνουν ρέλ. Fnatic. Wait, δίνουν ρέλ για να πάρουν τι. Για να δούμε. Πίστευα πριν ότι ο Μίκη θα πάει ρακάν, αλλά ο Μίκη γυρνάει στο full comfort του. Τζέναξ, εμπιστεύσουμε και πάρε γεια σου. Δεν είναι καν αστείο. Trust me και πάρε γεια σου. Θα πάρει Sion, bro. Θα πάρει Sion, bro, 5. Κάτω και θα σας πω γιατί. Let's fucking go. Γιατί ο Yasuo είναι counter στον R, αλλά ταυτόχρονα δεν μπορούν να πάρουν Brom οι ίδιοι, αλλά έχουν το Wind Wall. Και το Wind Wall κάνει cack όλο το kit που θέλει να παίξει ο Maokai για το πώς παίζουν τα fights. Οπότε τώρα βάζει το Wind Wall, κερδίζει το laning phase. Ο Nar δεν μπορεί να το τζάρει laning phase. Είναι πάρα πολύ clean. Είναι πάρα πολύ clean. Μ' αρέσει. Οκ, σε ακούω. Xenax με κέρδισες ρε φίλε. Να ξέρετε, βλέπει stream και ο coach λέει μπορεί. Predictions. Για πάμε λίγο ποιος θα κερδίσει Game 2. Θα κερδίσουν οι Fnatic και Blue, Fnatic ή SK, chat. Για να δούμε αν οι SK πήραν καθόλου believers. Δεν θα μπορούσε να παίξει. Είχε επιλογές γενικά να παίξει το Yasuo, οπότε βλέπω ότι το έχει παίξει καθόλου στο solo queue. Αλλά είναι καλό στο game. Για να δούμε, οι SK έχουν believers ή... Καταλαβαίνουμε πως η Fnatic έκανε ένα fumble και τώρα θα πάρουν πίσω το παιχνίδι. Ισχύει, μπορεί να είναι το final game. Φωνεύτρε fair. Thanks για το follow και στον Παπα... Δεν θα πω το υπόλοιπο. 91. Καλημέρα ρε Μπούκα. Καλημέρα είπα φίλε. Είπε καλημέρα, αυτός είπε καλημέρα κι εγώ. Μπούκα. Είναι 10 το βράδυ Βάστε στην SK, βάστε στην SK. Πάλι θα δούμε Rondo Fade Sari. Κοίτα, εδώ βλέπω έναν κόσμο όπου κάνεις all in στον upset, ο upset ψοφάει στον αέρα από Vi Yasuo Ari και μετά οι υπόλοιποι δεν μπορούν να κερδίσουν το fight. Βλέπω αυτόν τον κόσμο αν οι SK παίξουν ίδιο παιχνιδάκι με το προηγούμενο. Βέβαια, θα τα καταφέρουν πάλι. Είναι δύσκολο. Will Smith. Neither of the junglers spotted out on their initial clears, but you could see humanoids stepping in to place a ward at the Razor Peak. So it will be solid enough information for Fnatic that Bukada has started on his bottom side. Yeah, Kadui going to step up here, make sure he's able to start auto-attacking the wave nice and early to get that push in against Upset, but obviously Upset having the... Γενικά με Ezreal έχουμε πει ότι αυτό το Q που το στόχισε είναι πολύ κακό, γιατί εδώ ο Kadui αν πετύχει το Q θα έχει 2 stacks στο passive και όταν έχει stacks στο passive σαν Ezreal μπορείς να κάνεις step up και να παίξεις trades λόγω του extra threat. Τώρα βλέπετε, ενώ το trade η σκεπτική είναι σωστή, επειδή ο Ezreal δεν έχει το attack buildaρισμένο, δεν μπορεί να προκάρει τόσο εύκολα το PTA. Πρέπει να πετυχαίνεις αυτά τα Qs.
little bit too much on the back end Η of it. SK σου θυμίζει ελληνικό team. Through his Ποιο? Razorbeaks to his Krugs and then to his red. Not an odd direction to Πάμε go, ρε but σκου, often you do πάμε ρε see, Razorbeaks into red into Krugs or red into Krugs into Razorbeaks if you want to path up. Λέμε όχι στους πράκτορες των Fnatic. Λέμε όχι στο κατεστημένο και στα φαβορί. Πατάμε πόδι. Όχι, όχι. Όχι, κατάσταση cooked. Κεντόι. Απλά φάτε το λούπι. Ξέρεις κάτι, μην πας κοντά. Κεντούι, σε μπεϊτάρουνε. Worth W, Worth. Ο Maokai πάει για counter jungle. Πού να ξέρω καημένος ότι χάνει όλο το side. Ο Maokai εδώ χάνει 2 camps, 2 παιδιά, 1 κόρη. Η κόρη του την παίρνει ο Μπουκάντα. Λέμε στα σουβλάκια, ναι. Μπρο, να πάρω κύρα Σοφία για βραδινό, ναι ή όχι. Η κύρα Σοφία είναι insane, ρε. Mystic shot forces Mickey to back a little bit further away, but getting up to the head is definitely what Fnatic want to do. On day one, he wards the key carry, 26k ADA, absolutely popping off, although he was a bit quieter in the early game. As the game went on, he was really... Ωραίο εδώ πέρα, βουχάντα! Ρε, τι κάνει η μπουγάδα? Θα πετύχει κανένα random charm με το πέρα ο Ρίκερ. Μπρο, ωραίοι, ωραίοι. Καταλαβαίνουν τα όρια τους. Καταλαβαίνουν τα όρια τους τουλάχιστον. Το παίρνετε φλάστερη μπουγάδα. Μπουγάδα, μήπως πάμε να πάρουμε red buff. Έχει πράγει από την άλλη, δεν θέλει να δώσει camp στον Razor και θέλει να τον κρατήσει πίσω. Ρε λούστε, σε τι πόνταρα. Πόνταρες σε αυτούς που προηγούνται 1-0. Πόνταρες σε μια ομάδα όπου θέλει πίστη. Δεν να σε διαψεύσει. Ακόμα πιστεύω ότι είναι χειρότερος jungler. Φίλε, οι junglers είναι ο Σκούμον, ο Γιάικ, ο Razor και ο Ελιόγια. Δεν είναι καλύτερος από αυτούς. Ο 1-1-3, που και ο 1-1-3 смерφάρει τα games του. Ο Ίσμα, ο Ίσμα έχει γίνει λίγο φλίπας τελευταία, αλλά τον έχουμε δει να παίζει λεκ. Ποιοι άλλοι? Είναι ο Malrank. Τσάτ, ξέχασα το Malrank. I forgot. Apologies. Οκ, ο Malrank είναι πράκτορας. Oh, this is a solo bolo angle. Όσκαρ, πατώνεις. Όσκαρ, θέλω να μου πεις αν πατώνεις. Γιατί βλέπω ότι ο Τζέναξ σε έχει κάνει όπα. Τον Ελιόγια τον είπα, ρε. Ρίκερ, level 6. Αστοχή το charm. Αστοχή το charm. Αλλά μπαίνει μέσα. Όχι, όχι, όχι. Ο Razor έκανε W το minion. Παιδιά, ο Razor έκανε flash W το minion. Τους πήρε 2 flash μόνος του ο Ρίκερ. Έτσι. Με ακροβατικά. Μπρο, ωραίος ο Ρίκερ σήμερα. Όπα. Ο Ρίκερ είπαν ότι είναι ο χειρότερος mid laner και αυτός το πήρε προσωπικά. Και παίζει παιχνιδάρα. Όχι, ύπνο σηκώνουμε πρωί, τα λέμε ρε reload. Καληνύχτα, όνειρα γλυκά, να βλέπεις. Solo bolo. Φας, ο Ρίκερ δεν είναι ποτέ κακός. Μπρο, όλοι οι mid laners του LEC τον λένε το χειρότερο mid lane. Δεν το λέω εγώ, το λένε οι mid laners. And Loopy gets to play funnel mid with Rika. Okay, nice. I'm glad we're bringing that back just for him. Yeah. Nice, yeah. But yeah, Humanoid having a He's looping. So far, Loopy's doing a really good job of punishing him, but it's one of those windows where... Παιδιά, ο Humanoid είπαμε ότι στο mid δεν έχει κόντρα κάποιον. Το support τον σκότωσε.
generally speaking, you're right. Ο Reaker είναι 20 CS μπροστά. Humanoid. Θέλω να μου απαντήσεις στα γρήγορα. Πατώνεις. Are you actually stepping down when you go deep into the water? Τι ωραία τα μιλάω τα αγγλικά. Τώρα έπαιζε Mad Lions, έπαιζε τίμια, αλλά πάντα έπαιζε supportive. Ο Reaker. Ξαναλέω, όλοι οι mid laners που κάνανε tier list τον βάλανε τελευταίο. Οπότε αυτό κάτι λέει και νομίζω ότι το mid lane είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικός ρόλος. Ειδικά σου λέω, παιδιά, ο Humanoid. Δεν ξέρω τι κάνει ο Humanoid, είναι práκτορας, αξιόν να τον βάζω BTR κι εγώ. Αλλά οι SK σήμερα παίζουν πολύ ωραία, δηλαδή το League of Legends τους είναι clean. Τον έχει, ο Genex αυτό το κερδίζει. Ulti! It's over. Top over. Top over. Ω, Steve Maoki είναι κοντά, μπρε μέσα η Vi, χτυπάει μπουνιές, δεν έχει κάνει ακόμα ulti. Ποιον θα επιλέξει, μπρε μέσα στο Maokai, αυτός είναι στο μισό του HP, αλλά μπορεί να πάρει kill μαζί με την Kai'Sa. Πεθαίνει με ένα ακόμα Maoto και το πάρει ο Ace, αλλά μπαίνει μέσα με το δικό του Wiki, θέλει να παίξει ακόμα το fight με το Reaker, να έχει κάτω από το δικό του ulti και αυτός. Μπρε μέσα η Vi, δεν θα φλασάρει, αλλά ο Reaker είναι κοντά, το Charm πρέπει να βρει στόχο, το πετάει και δεν πετυχαίνει τίποτα. Κανείς δεν ερωτεύεται, αλλά μπαίνει μέσα τώρα και ο Silas. Κοιτάει από τη γωνία, ποια ulti θα πάρει, μπορεί να πάρει τη Vi, μπορεί να πάρει τη Sari. Ας το hit change και μετά μια μπουνιά στη map μπορεί να τον αφήσει εκτός, αλλά για κάποιο λόγο η Vi περιμένει πάρα πολύ ώρα. Μπαίνει μέσα όμως τώρα, τι κάνει ο Humanoid, το Χριστέ μου, Θεέ μου, τι κάνει αυτός ο παίκτης, έχει τρολάρει πάρα πολύ και τώρα πάλι. Γυρνάει η SK. Και ο Upset δεν έχει flash, μπαίνει μέσα ο Μπουκάντα, τον βαράει στο μάτι. Και τον αφήνει τυφλό, shutdown για το Reaker. Humanoid, είσαι μεγάλος τρέχτης, μπρο μου. What the fuck? What the fuck? Βρω, πήρε Vi ulti και την έκανε του χρόνου, ρε. Δείτε εδώ, πόση ώρα περιμένει για να πάρει ulti ο Humanoid. Ωπα ρε, και Dewey εδώ πέρα, γκολ. Είναι μπουκάντα, αλλά εγώ τον λέω μπουγάδα. Μου αρέσει περισσότερο. Επειδή είναι Έλληνας. Δείτε εδώ μπορεί να κάνει ό,τι θέλει ο Humanoid. Δείτε τι κάνει. Πας στο hit a change, του παίρνει 3 χρόνια να πατήσει να κλέψει ulti. Του πήρε πάρα πολύ ώρα να κλέψει το ulti, ρε φίλε. Είναι σαν να σκάλωσε, λάγκαρε. Και εδώ η μπουγάδα, δείτε τι κάνει. Πα. Μάτισε στο Humanoid. Πάλι εγώ φταίω, μαλάκες. Με κάποιο τρόπο, ό,τι και να γίνει, βάζω στοίχημα πόλεμος να ξεκινήσει αύριο. Μαλάκα Νίρο, είπες ότι σήμερα η μέρα ήταν πολύ καλή και ξεκίνησε πόλεμος, μαλάκα. Όχι, είχα ευόσμο, δεν είπα τη λέξη, είπα την άλλη λέξη. Αλλά είχε vision. Βγήκε από το μπουσάκι και μια στιγμή ο άλλος, έπρεπε να σπαμάρει δόκι. Είναι leg παίκτης με 0 ping, δεν έχει δικαιολογίες. Μα δεν ήξερα αν έπρεπε να πάρει Vi ulti, Ari ulti. Μα ό,τι και να έπαιρνε, απλά έπρεπε να σπαμάρει κλικ, Ezreal ulti να έπαιρνε. Πάλι θα έκανε άπειρο damage. Αλλά έπρεπε να πάρει κάτι. Λοιπόν, εδώ πέρα, 3 voids, τα άλλα voids έχουν βγει. Ο Yasuo τώρα ψιλοϋποφέρει βέβαια, έκανε τρολιά. Ο Yasuo σε αυτό το μάτσα πρέπει να είναι 20 CS μπροστά, έτσι. Πρέπει να είναι 20 CS μπροστά, ο Yasuo είναι πίσω. Αλλά εδώ, γιατί κάτι μου λέει πως οι Fnatic θα τα πιούνε. Μπουγκάντα. Μπαίνει μέσα, πιάνει Upset, τον τσιμπάνε και Dewey. Προσπαθεί να κάνει damage, αλλά μετά ο Upset μπορεί να φύγει μακριά, κάνει DPS πάνω στον Μπουγκάντα και μπορεί να πάρει το kill. Ό,τι λέω το αντίθετο, μαλακά, ό,τι λέω το αντίθετο. Ό,τι λέω το αντίθετο. Έκανα reverse κατάρα του SK. Rika TP's away from bot lane, knowing he was in for a world of hurt down there. In the end, Loopy, is he gonna sack here? So taken down by Humanoid. So in that SK go that little bit too far. Εδώ ο Upset δεν έπρεπε να ζήσει. Ήταν ωραίο το initial play.
Είναι λίγο cooked τώρα. Δεν ήταν πολύ κοντά η Άρη για να παίξει κουμπάκια μπαμ-μπαμ. Okay, γιατί ήθελε εκεί η Άρη να παίξει κουμπάκια μπαμ-μπαμ. Ο Γάδας έχει item, αλλά εντάξει και ο Μάοκα είναι πάρα πολύ καλά. Οι διαφορές, η μεγαλύτερη διαφορά είναι στο mid, αλλά και έχουν χτιστεί μετά διαφορές για τη Fnatic που κρατάνε το game even. Φίλε, δεν θέλω να πω τίποτα. Ό,τι και να πω θα γίνει το αντίθετο. Οι Fnatic θα παίξουν insane play σε λίγο. Dead. Αχ, εδώ πέρα φίλε και Ντουί. Ας το έχεις ένα Q. Αν είχε πετύχει το Q, θα είχε cooldown για να κάνει κι άλλο Q πάνω στο stand της Rel. Αλλά επειδή το αστόχισε, το cooldown δεν το πήρε πίσω και δεν το είχε ποτέ. Actually, μπορείς να κάνεις dive εδώ. Δεν νομίζω, να πεθάνεις κιόλας. Πες το θα βγει over 26,5 kills. 26,5 kills θα έχουμε σίγουρα στο παιχνίδι. Τυχαίο, φαντάζομαι το λες τυχαία έτσι, για έναν φίλο σου. Λοιπόν, παιδιά, θέλετε να ανοίξουμε μια μπίζνα. Οκ, μία μπίζνα. Θα μου λέτε, Νιρό, ποιος θα κερδίσει εδώ. Θα σας λέω εγώ. Εσείς θα παίζετε το αντίθετο και θα μοιραζόμαστε τα κέρδη. Θα είμαστε σαν τον Nick the Greek, ρε φίλε, που μετρούσε κάρτες στα καζίνο. Η Mickey. Ο Wicca, ρε φίλε, έχει ήδη το Road of Fate. Αυτό το Road of Fate σε μένα μου αρέσει το XP Cup. Γιατί δεν γίνεται ο άλλος να παίζει Road of Fate στο mid, να είναι ήδη ένα level μπροστά και με το Raw να πάει 2 levels μπροστά. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το gap. Από την άλλη το gap είναι στο top, όπου είναι ένα level πίσω ο Genax. Ο Genax νομίζω δείχνει ότι δεν είναι πάρα πολύ άνετος με αυτό το Yasuo pick. Γιατί αν ήταν άνετος θα ήταν όντως πιο μπροστά. Τώρα δεν είναι τόσο μπροστά. Έχει βγάλει item ο Narnes στο 2-0, αλλά πήρε το tower. Ο Genax πήρε το tower. Εργολαβία. Homelander, θα σε στείλω ρε φίλε στην κουλάκ με αυτά που γράφεις. Το ότι υπάρχουν άτομα που βλέπουν unironically TikTok battles, είστε άρρωστοι ρε. Ό,τι γίνεται σας αξίζει. Ό,τι γίνεται σας αξίζει. Θα μας πάρουν χαμπάρι και θα κατεβούν στις εκλογές όπως στην Κύπρο που κατέβηκε ο άλλος ο YouTuber. Και μετά θα λέτε, Χούλης τελικά γαμάτος ήτανε, παιδιά, τι γίνεται. Για ποιο λόγο ο Πάνος Ντέντ είναι πρόεδρος του Πασόκ. Αχαχαχαχα. As of just looking for a bit of poke damage on Tarika, totally agree with you. He's definitely not as strong as he would like to be in this portion of the game, and with Fnatic getting relatively stronger. Υπάρχουν άτομα που δίνουν λεφτά σε TikTok battles. For real. Δηλαδή, αν έχεις λεφτά για κάψιμο, δεν ξέρω ρε μπρο. Πραγματικά δεν ξέρω ρε μπρο. Μου θυμίζει τους γονείς μου όταν μου λέγανε που έβαζα αρπή για να πάρω skins, που μου λέγανε τουλάχιστον πάρε κάτι να φας, να σου μείνει, να το θυμάσαι. Και τους έλεγα, μα το... Παιδιά, ο Μπουγάδας είναι ωραίος. Κάποιοι δίνουν και τετραψήφι σε μία μέρα. Είναι άρρωστο. Απλά μακριά από αυτά, μόνο αρνητικότητα φέρνουνε. Εδώ πέρα ο Humanoid ρισκάρει. Αν έτρωγε το charm, το trade ήταν even. Ο Μπουγάδας ήταν ο jungle του Βασίλη. Παιδιά, τον λέμε Βασίλη γιατί είναι φίλος μας, έτσι είναι γνωστός. Καλό trade ρε φίλε, Δράκος για Herald στο τέλος. Και ο Yasuo σου ήτανε... Ο Yasuo πήρε tier 2! Ο Yasuo πήρε tier 2!
Κάτσε. Ο Γιάσουο ήτανε 1000 gold πίσω. Ο Γιάσουο τώρα είναι 300 gold μπροστά. Ο γάδας Έλληνας παίζει επιθετικά. Παιδιά, πήρε tower στο top, πήρανε kill τώρα, πήρε tower tier 2, πήρε waves. Ο Γιάσου από εκεί που ήταν, whatever, θα μας κλάσει. Τώρα ο Γιάσου είναι, θα μας μπαουλιάσει. Overload στο bot, ο Γιάσου ελέγχει mid και ο Γιάσου έχει teleport. Εδώ πρέπει να κάνει teleport, στο wave τώρα. Πρέπει να έρθει. Δεν θα έρθει. Απλά είναι όπου φύγει. Το Golden SK είναι όπου φύγει. Ωραία, έφαγαν μπαούλι εδώ. Λοιπόν, ο Νάρο, όπως έλεγα, είναι 300 gold μπροστά. Παιδιά, ο Γιάσο είναι εργολάβος. Ο Γιάσο δεν παίζει fights. Ο Γιάσο βλέπει πύργο, παίρνει πύργο. Εργολαβία. But it's kind of the same as the last time. You're eking out these gold leads only to watch them dwindle as Fnatic overload one side of the map. So much gold in Upset's pockets as well. 4-1 and 2 now on this. Kai'Sa has that Kraken Slayer complete. We'll have another look at the fight because you can see SK like, please charge, take it. And with Oscar T being behind, it just becomes so tricky. It's also the fact that Lupi Kadui gets stuck here means that you're just in such a terrible spot. Ο Ρίκερ έκανε όλα τα ultimates και πάλι πέθανε. Γιατί είναι να πάει Hull Breaker. 2 flash εδώ, οκ. Άρα το flash του ήταν worth για να πεθάνει. 2 items για σου. Ωραία, ο Κεντούι έχει μείνει πίσω. Ο Κεντούι είναι 25 CS πίσω. Μαζί με το tier το οποίο ακόμα στακάρει. Αν βγάλει το mana immune, το gold value του είναι ok για να παίξει fight. Εδώ Upset κινδυνεύει. Ωραία, Upset ξύλο. Ωραία. Παιδιά, είδατε ότι είπα ότι ο Upset είναι μπροστά και πέθανε. Θα σταματήσω να μιλάω, παιδιά. Νομίζω ότι οι παίκτες θα με αποφεύγουν. Όσκαρ, τι κάνεις? Όσκαρ, είσαι πάρα πολύ wild. Πάμε. Και το παίρνω και ντουί. Παιδιά, είναι τσόκ τον SK, τον Fnatic, αλλά οι SK παίζουν πολύ ωραία. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το τιμάκι των SK. Έτσι, και ντούι να μπαίνει, μπουγάδας να μπαίνει, ο Λούπι ο Κορεάτης που δεν καταλαβαίνει τίποτα. Μπρο, οι άλλοι μιλάνε αγγλικά και αυτός λέει yes, let's go. Και απλά είναι insane. 1-4 είναι βέβαια, αλλά πάλι το παίζει το game. Εμένα μου αρέσει αυτό που βλέπω. Ο εργολάβος ο Τζέναξ με 4 πύργους. Ο μπρο μου λέει fight. Να, I don't do that. I never fight. Βέβαια, η διαφορά στο XP στο mid έκλεισε. Που σημαίνει ότι με το Road of Ages η Άρη θα είναι 1 level μπροστά, δεν θα είναι 2 level μπροστά. Πάλι θα πάρει το gold value, πάλι θα είναι πάρα πολύ δυνατή, αλλά δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Βέβαια, ο Μπουγάδας είναι 2 items, 1200 gold μπροστά. Ο Maokai για να είναι competitive δεν έχει κλείσει μπότες. Αν ο Maokai αποφασίσει να κλείσει μπότες, έχει μείνει πίσω στο gold. Όχι, αυτό δεν είναι κακό. Γιατί ήταν κακό, δείτε το map. Η ομάδα σου είναι από recall. Δηλαδή όλη η ομάδα σου κυριολεκτικά πήγε πίσω να κλείσει items. Δεν μπορείς να πουσάρεις στο tier 2 που δεν υπάρχει στο top. Έδωσε τον goldάκι, μόνο gold έδωσε, εντάξει 0-2-1 είναι. Δεν είχε κάτι άλλο, αλλά πολύ σημαντικό ότι έχουμε fight στον Δράκο. Και παιδιά, θέλω να σας πω ποιος πιστεύω ότι θα κερδίσει, αλλά θα κερδίσει η άλλη ομάδα. Οπότε, θα μείνω σιωπηλός. Τζέναξ από το Βεζολούλου top, πόσο έχει μεγάλο. Παιδιά, αυτό είναι που λένε, του την έχω στημένη. Oh my god, Razork δεν έχει flash. Oi. Razork, έχεις control ward και sweeper, άπρε! Έχεις control ward και sweeper!
insane. Οι SK τους καταλαβαίνετε, τους έχουν κάνει ό,τι θέλουν, ρε. Τους βρίσκουν παντού, έχουν μπει στο μυαλό τους. Σταματάνε και αυτό το Soul. Ο Yasuo είναι στο top, καλύπτει, λέει Tower. Δεν θα πάρεις Tower, φίλε. Είναι κατά σαν εσένα. Να μην το αγοράσει το ρημάδι. Εδώ πρέπει να κάνει ulti ο Mickey και κατευθείαν W. Όχι, όχι. Ρε αυτό. Ναι, αλλά δείτε το mid. Δείτε το mid. Οι εργολάβοι. Bro, θα προσλάβω τους SK να μου φτιάξουν καινούριο σπίτι. Τρώνε flank. Τρώνε flank. Τρώνε flank. El flanco bellissimo. Ο Yasuo λέει, θα παλέψω. Ο Σκαρίνιν μπορεί να μπει μέσα. Θα κάνει το ulti, θα το αποτύχει. Αποτυχαίνει και το stun. Του δίνει πόνο ο Τζέναξ. Τον σηκώνει στον αέρα. Πρέπει να πάρουν το kill. Αλλά αυτός φλασάρει μακριά. Μπορεί να φύγει ο Κεντούι, αλλά όχι και το support. Από την άλλη είναι ο Τζέναξ. Μπορεί να πάρει το port, αλλά τρώει το stun. Βρεθεί κάτω και αυτός. 2 kill για τη Fnatic και το tower μένει όρθιο. Το πιο σημαντικό. Η διαφορά στο gold πέφτει και χωρίς τον Ρίκερ εκεί, ένα πάρα πολύ μεγάλο gold value το οποίο έχεις δεν είναι ζωντανό. Oi, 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 oi. Πιάνονται πάρα πολύ. Δηλαδή η SK βλέπω την απειρία τους. Έπεσε το tower. Από τι έπεσε? Από τι έπεσε το tower? Το φύσηξε ο κακός ο Λύκος. Αλλά ναι, οι SK δείχνουν λίγο απειρία, δείχνουν ότι είναι πιο φρέσκια ομάδα. Αλλά μηχανικά μιλώντας, είναι πάρα πολύ καλοί. Το χάνουνε επειδή τρώνε picks. Λούπα, λούπα, λούπα. Ο Τζέναξ στο fight, από πότε είναι αυτή η εφημερίδα? Παιδιά, flip it! Flip it! Ο Ναρ δεν έχει teleport! Ο Ναρ δεν έχει teleport! 50-50 vs Razork, δεν τα κερδίσεις ποτέ αυτά. Μπουκάντα, δεν μπορείς. Τα μπορεί όμως ο Ρίκερ. What the hell! Μπαίνουν πάνω. Ο Razork τρέχει μακριά. Ο Human δεν μπαίνει μέσα με ulti. Ο Τζέναξ δεν ξέρω ακριβώς τι κάνει, αλλά θα πεθάνει. Δεν έχει το revive. Είναι 137 και μετά ο Loop πρέπει να φύγει αυτός μακριά γιατί ο Razork είναι ακόμα από πίσω και μπορεί να κάνει το δικό του W. Έχουν πάει πάνω του. Περιμένει μέσα στο μπουσάκι. Το tower είναι 10 HP και οι Fnatic καρφάζουν το 30. Είναι κυπουρί. Εργολάβη versus κυπουρί. Αυτό είναι το game. Ρίκερ, τι κάνεις? Στον τοίχο. Το ulti! Σκοτώνει. Μπαίνει μέσα ο Κεντούι. Είναι half HP. Τον πιάνει ο Razork. Δεν έχει damage. Τσόπα τραμπολίνο. Όλοι στον αέρα. Αλλά από την άλλη μπορεί να μπει μέσα πάλι ο Μπουκάντα. Χτυπάει το Razork. Αυτός έχει ακόμα λίγο HP. Οι μπουνιές δεν σκοτώνουν. Όμως από την άλλη. Ο Absit μπορεί να πάρει το kill. Και ο Ρίκερ 10 HP. 4 άτομα ζωντανά με 10 HP το καθένα. Όποιον δεν πετύχει spell μπορεί να πάρει kill. Αλλά δες εδώ. Μπορεί να κάνουν recall και κυνηγάνε μαζί με τα minions. Τα minions είναι σαμποτέρ. Ο Σκαρίνιν. Πιου. Δεν πετυχαίνει τίποτα. W από τον Ρίκερ. Αν πάρει κοντά μπορεί να σκοτώσει. Oh my god. Execute! Execute! Close! Close! Θα μπορούσε. Μαλάκα, έσαν όλοι 10 HP. Εδώ ο Τζέναξ νόμιζε ότι έχει revive και φλάσσαν μέσα στο fight. Δείτε τι κάνει ο Τζέναξ, ρε. Δεν είχαν βάει ulti. Motherfucker, δεν είχαν βάει ulti τόση ώρα. Το βάει ulti ήρθε μετά. Πουγάδα! Είναι η στιγμή σου, αδερφέ μου. Αν το κλέψεις, επίτιμος Έλληνας. Α, too much. Τον πίεσα. Εγώ φταίω, τον πίεσα. It's my fault. Dragon in 50 seconds as well means that this Baron is going to get a ton of value for Fnatic, and you already kind of said it, Medic, there's a lot of standing hold for them. You got the Terra on bot, you get the Terra there on top, mid lane turret is very low as well. Fnatic trying to get as much value on this push as they can. Third items before that Dragon spawns. Σήμερα φεύγουμε 12 η ώρα. Είπα να κάνω ένα short streamάκι, λίγο leg και μου βγήκε.
Ο Γιάσου κανονικά θα έπρεπε να μπορεί να κάνει κάτι. Απλά το flash του πριν ήταν τρολιά. Ο Γιάσου θέλει setup από τη Vi. Εγώ σας είπα, το play είναι ulti Vi πάνω στην Κάισα. One shot την Κάισα. One shot την Κάισα. Και μετά παίζει στο fight. Δεν ξέρω για ποιο λόγο απλά εξερευνούν διαφορετικές διόδους προς το παιχνίδι. Είναι η μόνη δίωδος. Όχι, τον είδανε. Είναι μπουγάδα, the wild μπουγάδα, Όσκαρ. Κοίτα, το πήραν το Μέγκαναρ. Πήραν το Μέγκαναρ, θα μπορούσε να ήταν και χειρότερα. Πότε έχει τη λεπίδα του απείρου? Τσάτ, ο Γιάσου σε πόσο βγάζει τη λεπίδα του απείρου? Πρέπει να την έχει σε λίγο. Τους κοιτάνε. Τους κοιτάνε στα μάτια. Μίκι X. Μπλοκάρει. Μπουγάδα! Το ulti! Ulti Γιάσου! Δεν έχουνε damage, bro. Ο Ezreal μπορεί να πετύχει, αλλά ο Γιάσου από πίσω. Λαφαρά, όταν τα ξεμαλάκα δεν πετυχαίνεις Q. Το πέτυχε Q! Αν είναι δυνατόν όλα λάθος. Ό,τι λέω το αντίθετο. Humanoid. 10 HP. Ricker. 0 damage. Παίζει με το χαζό το build. Humanoid. Πετυχαίνει 2. Bro, αυτό το build στην Άρη είναι disgusting. Δεν κάνει τίποτα. Δεν είναι καν αστείο ότι δεν κάνει τίποτα. Δεν είναι καν αστείο ότι αυτό το build στην Άρη δεν κάνει damage ποτέ. Bro, ωραίο hype. Damage overlay. No. Broken. Εδώ, τι κάνεις, πιο απλά βαρά. Ωραίο kill. Σημαντικό shutdown. Ο Χούμα Μούμπα ζει εδώ. Αλλά δείτε εδώ, η Άρη. I don't know, man. Και το Ez θέλει 4 items. Αν αυτό το fight είχε γίνει πριν, θα το κέρδιζαν οι SK. Αλλά τώρα φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Ωραία, λεπίδα του απείρου έτοιμη. Η Άρη έχει μείνει, ρε φίλε. Μου θυμίζει και το τραγούδι, δεν ξέρω αν το θυμάστε. Πηγαίνει κάπως Άρη, κάπως έτσι πηγαίνει. Μου θυμίζει ακριβώς αυτό. Was? Ρεκερκούνε. Σε ποιον έκανε ulti? Α, ο Humanoid είναι. Ο Κεντού είναι 10 HP. Redemption για τη Fnatic. Humanoid ζωντανός, δεν πεθαίνει. Ο Γιάσου όμου, γιατί πάλι πάει mid να βαρέσει towers? Ο Γιάσου όμου, ακόμα βαρέσει towers. Εντάξει, δεν μπορούσα να μπει στο fight, ήταν αργός. Είχε φτάσει αργά. Πάρ' το blue πριν φύγεις. Μόνο ένας πέθανε από όλο αυτό. Πανάθα είσαι Νίρο. Όχι ρε. Παιδιά, μία είναι ομάδα, το ξέρετε όλοι. Δεν είναι τραγούδι, bro. Τι είναι? Άρια. Αυτό πες είναι σύνθημα. Δεν το ακούω στο YouTube. Βγαίνει κάπως Άρη. Ποιος θα σε ματσάρει με το build αυτό το θεϊκό. Πάνε top lane Maga. Πάρ' το tower Daga. Και θα σου δώσω 10 ευρώ. Κάπως έτσι πηγαίνει. Είναι ωραίο τραγούδι. Εσείς ποιο καταλάβατε? Αλλά δεν λέει για αυτό το build, λέει για το άλλο build. Λέει το άλλο build της Άρη με τα κανονικά items. Πόσο χρόνο είσαι? 25. 3 items, 3,5 items γεια σου. Απλά η Άρη σου είναι όντως χάλια τώρα. Η Άρη είναι Charmbot. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο. Και το Vi έδωσε λεφτά για μπότες και έχει μείνει reflex επόλυτη. Η μεγάλη διαφορά είναι στο AD carry, η μεγάλη διαφορά είναι στο support. Ο Μίκη είναι 3-0-19 και ο άλλος είναι 1-9-4. Bro, μην πατήσεις tab. Μην πατήσεις tab. Τσάτ, κάτι είπα, μην πατήσετε tab. GRG stab, thanks to the follow boy, welcome.
Να πω να μιλάς γρήγορα, ρε. Σε αυτό το game για κάποιο λόγο είμαι hype. Επειδή έβαγα KitKat. Έβαγα KitKat και πήρα hype. Πρέπει να ανεβάσω highlights στο TikTok. Οκ, πρέπει να ανεβεί highlights στο TikTok. Κάντε κανένα clip, chat. Όταν γίνεται κάτι τέτοιο, κάντε κανένα clip. Αν το clip σας ανεβεί TikTok, επίτιμοι συντελεστές. Παιδιά, ακούστε λίγο. Δεν υπάρχει έτσι ο Μίκη να πεθάνει. Είναι 3-0-19. Δεν το λέω καν για πλάκα. Είναι 2.500 μπροστά. Έχει παίξει το game turbo. Μην πατήσουν απλά τα άλλοι και το δουν αυτό. Είναι level 13. Ο μπρο έχει смерφάρει τα πάντα του. They know that Fnatic haven't started it. Oscarwin is going to be the one to accept the wave, and now SK can push in together. Humanoid can come from that top lane as well. Mickey getting chased out. Vault breaker forward from Bukada. Needs to be careful of Μπουγάδας. over. Μπουγάδα, όχι από εκεί! Ο γεια σου όμου δεν πατάει ρο. Το βάι μου είναι dead. Η υπόλοιπη ομάδα τρέχει. GG. GG. Τι κάνει ο Όσκο? What is happening? Ο άλλος μπήκε μέσα στο windwall. What is happening, brother? Θα βγω με τα μπέλα! Είμαι Teddy Boy στην πλατεία, bro! Τι γίνεται? What? What? Και πέθανε ο Μίκη! What? Θα βγω με τα μπέλα, είμαι Teddy Boys! No way! Ο Ναρ! Τι έπαθε, μαλακά! Ο Ναρ μπαίνει μόνος του, αστοχεί τα πάντα. Τον σώζει ο Ρακάν. Ο Μάοκα λέει, μαλάκες, έχει windwall στο mid. Τι κι αν κάνω W. Και πατάει W. Upset. 1v3 mission. Ο μπρο έκανε ε στο ίδιο σημείο, θα τρελαθώ. Θα πάμε σπίτι! Wait. Mickey X. Mickey XD. Mickey XD. Ο Μπουκάντα πότε έφτασε εδώ? Παιδιά, κέρδισαν. No way! Κέρδισαν 2-0! No way! Replay το last fight.